Παιδιά, είναι δύσκολο να αντιληφθείτε τα μεγέθη των καταστάσεων. Τώρα αυτή τη στιγμή κάθομαι κάτω από ένα αβοκάντο. Δεν ξέρετε όμως πόσο μέγεθος μπορεί να έχει ένα δέντρο τέτοιο. Λοιπόν, για δείτε λίγο. Δεν μπορεί να πάρει το κινητό, παιδιά. Λοιπόν, θα σας δείξω μια πορτοκαλιά η οποία είναι μεγάλη σε ηλικία. Αυτή είναι η πορτοκαλιά. Και είναι κάτω από το αβοκάντο, για να καταλάβετε. Το δέντρο είναι τεράστιο. Τώρα θα σας δείξω και καρπούς. Ορίστε καρπί. Έτσι. Παιδιά, αμέσως τώρα ακολουθεί βίντεο. Μεταφέρω τον λόγο και την αλήθεια με τέτοιον τρόπο, όπου θα νοήσετε και θα καταλάβετε γιατί οι άνθρωποι έρχονται στο όνομα της αγάπης, παιδιά, στο όνομα της Αγίας Γραφής, των Ευαγγελίων, στο όνομα της αγάπης του Θεού, και είναι τόσο σκληροί με τον συνάνθρωπο και με τον ίδιο τους τον εαυτό. Εξηγώ με τέτοιο τρόπο και με πολλούς και διαφόρους λόγους μέσα από τα Ευαγγέλια γιατί συμβαίνει όλη αυτή η κατάσταση, κατά την οποία μπορεί και εσύ ο ίδιος να βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή ή κάποτε στο παρελθόν. Μένω σε κάτι που θέλω να τονίσω και αυτή τη στιγμή πριν από το βίντεο. Όλοι έρχονται στην επιστολή, τη Β' επιστολή προς Τιμόθεον, στο 3ο κεφάλαιο και 16ο στίχο, ο οποίος λέει το εξής: ολόκληρη η Γραφή είναι θεόπνευστη και ωφέλιμη για διδασκαλία. Ολόκληρη η Γραφή. Και αυτοί που το διαβάζουν δεν νοούν ότι αυτό δεν μπορούσε να γραφτεί για αυτή την Γραφή, διότι τότε που γράφτηκε, άντε το 40, άντε το 50, άντε το 60 και 70 μετά Χριστού, δεν υπήρχε αυτή η Γραφή. Δεν είχαν καν συλλέξει όλα τα Ευαγγέλια και τις επιστολές, δεν είχε γίνει καμία σύνοδος ώστε να αποφασίσουν και ποια είναι τα θεόπνευστα βιβλία της Γραφής. Όταν γράφεται αυτό που διάβασα σε πάπυρο, δεν έχει γίνει καμία ακόμα διαδικασία. Και έτσι οι άνθρωποι παίρνουν κάποια πράγματα από εδώ μέσα τόσο φανατικά, διότι τους επηρεάζει αυτό το εδάφιο, και έρχονται ενάντια στο συνάνθρωπό τους και δεν νοούν ότι τότε οι καταστάσεις ήταν διαφορετικές και δεν νοούν ότι τώρα οι καταστάσεις είναι διαφορετικές και πρέπει να εξελιχθούμε σύμφωνα με την εξέλιξη του Θεού του ίδιου, που εξελίσσει τα πάντα και τα αναβαθμίζει. Λοιπόν, ακούστε προσεκτικά όλα εκείνα που έχω να σας πω και νοήστε αυτά που μόλις τώρα προείπα, τον πρόλογο που έκανα, για να αντιληφθείτε τα μεγέθη των καταστάσεων όπως σας έδειξα στην αρχή του βίντεο. Προσπαθώ με κάθε τρόπο να σας δείξω τον δρόμο, ο οποίος δρόμος απελευθερώνει την ψυχή σας. Πάντοτε φωνάζω, αυτός ο δρόμος λέγεται Ιησούς Χριστός, και εγώ σαν ομιλητής, σαν άνθρωπος ο οποίος ομιλώ όλα εκείνα που μου δίδει το πνεύμα, ποτέ, γιατί έχω απαγορεύσει στον εαυτό μου, δεν παρεμβαίνω ή δεν βιάζω την ελεύθερη σας βούληση. Και λέγω πάντοτε, ό,τι πω, εσείς θα πρέπει πάνω στα λεγόμενά μου να κάνετε έρευνα. Και είπα στο παρελθόν, άλλο εκείνος που διαβάζει με τον εγκέφαλο και δογματίζεται και κομματίζεται και θεωρεί ότι θρησκεύει, και άλλος εκείνος ο οποίος μελετάει με την καρδιά. Αυτό το πρόβλημα ήταν από τα παλαιά εκείνα χρόνια του Χριστού, όπου ο Χριστός φτάνει στο σημείο να δακρύσει, ως πότε θα σας υποφέρω, λέει κάποια στιγμή, άλλα τους λέει, άλλα καταλαβαίνουν. Εγώ εύχομαι να έρθετε στην αφύπνιση, η οποία αφύπνιση θα φέρει την αναγέννηση, θα γίνετε ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος νέος άνθρωπος δεν θα έχει ταβάνια, δεν θα έχει περιορισμούς, και έτσι θα αφήσει και θα επιτρέψει στην δυναμική του πνεύματος και της ψυχής να κρούει συνεχώς και συνεχώς, ώστε να του ανοιχθεί, να ψάχνει και να βρίσκει. Ποτέ μα ποτέ δεν θα σου πω
γιατί έδειξα με ποιο τρόπο, ουσιαστικό τρόπο πρέπει να γίνεται η Θεία Κοινωνία. Σας είπα λόγια που δεν σας είπε ποτέ κανένας. Ψάξτε και δείτε. Κάθε Κυριακή εσείς που παίρνετε σώμα και αίμα, υπάρχει αυτή η επεξήγηση της παράδοσης του Ιησού Χριστού περί Θείας Κοινωνίας. Σας έδωσα και σας τεμάχισα το λόγο του Ιησού Χριστού έτσι όπως κάνουμε στα μικρά παιδιά που τεμαχίζουμε την τροφή. Όποιος αδελφός έρθει σε εσάς, ο οποίος έρχεται με πάρα πολύ αγάπη να σας νουθετήσει και ξέρεις αδελφέ, κοίταξε αυτό γιατί είσαι πλανεμένος, από αγάπη σου το λέω. Όποιος έρθει με γλυκούς λόγους και μια ζεστή αγκαλιά, αλλά στο τέλος σου δείξει πόσο σατανικός είσαι μέσα από την αγάπη και το υπέρμετρο αυτό ενδιαφέρον, να ξέρετε δεν έχει καθόλου αγάπη, δεν έχει γνωρίσει την αγάπη. Όλοι οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ εύκολο να δίδουν συμβουλές, αλλά εκτός που δεν πράττουν τις συμβουλές που δίδουν, τις επιβάλλουν. Ο λόγος μου σαν άνθρωπος του Ιησού Χριστού και πνευματικών αυτή τη στιγμή επάνω στη γη, γιατί πνευματικός είμαι και πνευματικός είσαι και ιερέας είμαι και ιερέας είσαι αν θέλεις και το πιστεύεις μπροστά στο Θεό. Αυτά είναι τα λόγια της Γραφής, δεν είναι του ομιλητή. Ο κάθε πνευματικός άνθρωπος δεν επιβάλλει, όπως κάνω εγώ σε εσάς, τον λόγο του, γιατί σέβεται πάντοτε την ελεύθερη βούληση. Δείχνει το δρόμο και όποιος θέλει πάντοτε ακολουθεί. Προσέξτε λοιπόν από αυτούς τους αδερφούς οι οποίοι στο όνομα της αγάπης σας περιορίζουν, σας βάζουν ταβάνι και δεν επιτρέπουν στην ψυχή σας, δεν επιτρέπουν αυτοί στην ψυχή σας, αφού τους παραχωρήσετε τα ηνία του νου σας, να πετάξει ψηλά για άλλους κόσμους. Μπορεί να συμβεί αυτό. Θα σας μιλήσω και το τι λέει ο Ιησούς. Όταν μιλάει στους γραμματείς και τους φαρισαίους, και μην περιμένετε μόνο ρασοφόρους γραμματείς και φαρισαίους της εποχής εκείνης, αλλά να περιμένετε και τον κάθε ένα αδελφό που λέγεται Πίμνιο, ο οποίος έχει φανατιστεί και από το πρωί μέχρι το βράδυ μελετάει τις γραφές εγκεφαλικά και φανατικά. Αγία Γραφή, ορίστε. Αυτοί οι άνθρωποι, λέει ο Ιησούς Χριστός, μάλλον λέγει προς αυτούς, δεν φτάνει που δεν εισχωρείτε στην ουράνιο βασιλεία, είστε αποκλεισμένοι, δηλαδή υπάρχουν όντα αποκλεισμένα. Να, ένα κλειδί. Δεν επιτρέπετε, κλείνετε και τις θύρες σε όλους εκείνους που θέλουν να εισέλθουν στην ουράνια βασιλεία, δηλαδή να απεγκλωβιστούν από όλο αυτόν τον ονειρικό κόσμο της φθοράς. Αυτό φανερώνει ότι έχουν τη δυνατότητα αυτή πάρα πολλοί άνθρωποι, που όπως προείπα και θέλω να έχεις στο νου σου, μπορεί να είναι άνθρωποι από το Πίμνιο, δεν χρειάζεται να έχουν κάποια θέση εξουσίας. Επειδή θα έρθουν πάρα πολλοί άνθρωποι και θα σας χτυπήσουν με τις γραφές, λέγοντας ότι είναι θεόπνευστος ο λόγος, θέλω να σας επισημάνω κάποια πράγματα. Είναι θεόπνευστος, αλλά δεν κατέβηκε κανένας Θεός με το χέρι του να γράφει τις γραφές αυτές, οι οποίες όταν εισέλθουμε στην ουράνιο βασιλεία, γιατί τώρα είμαστε στη γη, σε μια ανώτερη σφαίρα δημιουργίας, οι οποίες σφαίρες δημιουργίας είναι ατελείωτες, όπως μου έδειξε ο Κύριος μου κάποτε, ο Ιησούς Χριστός, αυτός είναι ο Κύριος μου, οι γραφές εδώ πέρα δεν θα χρειάζονται πια. Θα είναι κάτι το περιττό, κάτι το άχρηστο και τα ανώτερα. Είναι πάρα πολύ χρήσιμες οι γραφές για αυτόν εδώ τον κόσμο, γιατί μας δείχνουν και μας δίδουν πως εμείς θα πρέπει να κινιόμαστε στον κόσμο της ύλης, έτσι ώστε να ανεβάσουμε την πνευματικότητά μας. Όποιος ανεβάσει την πνευματικότητά του, θα θησαυρίσει τον ουράνιο θησαυρό που λέγει ο Ιησούς Χριστός. Μη θησαυρίζετε επίγειους θησαυρούς οι οποίοι φθύρονται και οι κλέφτες έρχονται και σας κλέβουν μέσα σε μια νύχτα. Αλλά να θησαυρίζετε και να μην αγχώνεστε θησαυρούς ουράνιους. Αυτό σου δείχνει ότι σε άλλα επίπεδα δημιουργίας το χρήμα, η ενέργεια κατά αυτόν τον τρόπο, τον οποίο τρόπο αυτόν γνωρίζουμε και μόνο, δεν μετράει, είναι άλλου είδους ενέργειες. Δεν πιάνει η ενέργεια του χρήματος ή του υλικού αγαθού που λέμε εδώ πέρα. Γιατί το παιχνίδι παίζεται με άλλους κανόνες και έχουν άλλους νόμους εκείνα τα σύμπαντα. Δεν θα βρεις τον νόμο της βαρύτητας ακριβώς όπως είναι εδώ πέρα.
Οι γραφές λοιπόν, για να γνωρίζετε, είναι ιερές, όπως και το πρόσωπό μου είναι ιερό και το πρόσωπό σου, και το οποίο πρόσωπο εκείνο μέσα στον καθρέφτη κάθε πρωί θα πρέπει να σέβεσαι και να μην επιτρέπεις σε όλες εκείνες τις καταστάσεις που σου προείπα να σε καταβάλουν. Επειδή λοιπόν έρχονται όλοι και λένε τις ιερές γραφές με κάποιο φανατισμό, θα παρατηρήσετε από εδώ και πέρα, όσοι είστε μελετητές, ότι πάρα πολλοί άνθρωποι έρχονται και έχουν τον Απόστολο Παύλο κορυφή, δεν έχουν τον Ιησού Χριστό, έχουν τον Απόστολο Παύλο ως κορυφή πάνω από τον Ιησού Χριστό, και ας μην το ομολογούν, αλλά τρέχουν τα Αγίες Γραφές. Τώρα αρχίζει η παράσταση, για να νιώσετε. Εδώ, αδελφέ, επιστολή προς Εβραίους, επιστολή προς Φιλίμωνα, προς Τιμόθεο, προς Θεσσαλονικείς, και σου κολλάνε τον Απόστολο Παύλο. Δεν υπάρχει Ιησούς Χριστός στο μεγαλύτερο μέρος της πνευματικότητάς τους. Επίσης, το επόμενο που θα κάνουν είναι από την Παλαιά Διαθήκη ό,τι είπε ο Μωυσής. Αυτό θα πρέπει να σας βάλει σε κάποιες σκέψεις. Ο Μωυσής, επειδή υπάρχουν πάρα πολλά φωνικά που δεν μας ενδιαφέρουν και ιστορίες από την Παλαιά Διαθήκη, οι οποίες μάλλον οι ιστορίες της Παλαιάς Διαθήκης αφορούν τους Εβραίους και μόνο, απλά υπάρχουν κάποια ωραία παραδείγματα για όποιον θέλει να ψάξει, έχει φανατισμό, έχει ένα Θεό ο οποίος προστάζει, και αυτό για τους πιστούς τους σημερινούς είναι το όπιο, είναι αδρεναλίνη. Γιατί παίρνοντας τον Απόστολο Παύλο και το χαρακτήρα του Απόστολου Παύλου, και μιλάω με σεβασμένο είτε στον Απόστολο Παύλο και τον έχω μελετήσει και τον μελετώ και πράττω πολλά από αυτά που λέει, παίρνοντας λοιπόν τον Απόστολο Παύλο ή τον Μωυσή, εμείς βλέπουμε πλέον εκεί έξω ανθρώπους στην απώλεια, και ότι θα πρέπει να επιβάλλουμε το λόγο στο όνομα της αγάπης. Δεν θα έρθουν να σου επιβάλλουν με γροθιές, αλλά θα δεις χαρακτήρες οι οποίοι μιλάνε για τη Γραφή, αλλά σου εμπνέουν ένα φόβο. Θα σου πούνε αδελφοί, είναι το διάβολο φόβος, ή θα σου εμπνέουν κάποιο είδους θα νιώθεις ότι είναι αποκρουστική, για να το πω καλύτερα, και ίσως εκεί παραμυθιάσεις τον εαυτό σου και λες δεν βλέπω καλά, τους κρίνω. Δεν είναι έτσι. Όντως υπάρχει φανατισμός. Πάμε να σας δείξω τώρα απλά και ωραία κάποια πράγματα. Όποιος ανοίξει την Αγία Γραφή και πάει στην επιστολή προς Τιμόθεον Β, στο 3ο κεφάλαιο και 10 στίχο, και ξεκινήσει να διαβάζει, κάποια στιγμή λέει κάποια πράγματα, θα καταλήξει στον 16ο στίχο, όπου λέει το εξής: ολόκληρη η Γραφή είναι θεόπνευστη και ωφέλιμη για διδασκαλία, για έλεγχο, για επανόρθωση, για διαπαιδαγώγηση που γίνεται με δικαιοσύνη, για να είναι ο άνθρωπος του Θεού τέλειος, ετοιμασμένος για κάθε έργο. Σου λέει ολόκληρη η Γραφή. Έρχονται λοιπόν άνθρωποι από δόγματα και κόμματα, και το έχω ως βίωμα, έντονο βίωμα αυτό, και σου λέει ό,τι λέει έτσι είναι, μην πεις σε ανάλυση, μην ψάξεις. Αλλά εμένα ο Κύριος μου Ιησούς Χριστός, σε ένα όραμα που είχα, μου έδειξε τον τρόπο κατά τον οποίο θα πρέπει να μελετώ, και τον τρόπο τον οποίο εγώ θα μιλάω, ή αν θέλετε θα διδάσκω, για όσους με υποτιμάτε, είναι ελεγχόμενη ηρωνία αυτό, σαν μεγάλος δάσκαλος. Χωρίς ράσα. Όταν ο Ιησούς Χριστός θα κάνει μαθητές με ράσα, θα γίνω κι εγώ ρασοφόρος στην επόμενη ζωή, που δεν θα είμαι εδώ πέρα, γιατί δεν θα ξανάρθω. Δεν με αφορά αυτή η ζωή πλέον. Ολοκλήρωσα τον κύκλο μου. Σου λένε λοιπόν θα τα παίρνουμε όπως είναι, και θα σας δείξω λοιπόν κάποιες παγίδες. Πρώτον, ας πούμε ότι τυπώθηκε η Αγία Γραφή σε τυπογραφείο. Εκείνη την εποχή δεν είχαν τυπογραφείο, τυπώθηκε κάπου στο 1400 μετά Χριστό. Άρα δεν υπήρχε η Γραφή με αυτήν τη μορφή. Και μετά το 1400, ας πούμε ότι το 1400 τυπώθηκε. Πόσα αντίτυπα έβγαλε το ένα τυπογραφείο επάνω στον πλανήτη Γη, και πόσες Αγίες Γραφές. Κατά αυτόν τον τρόπο, πριν γίνουν κάποιοι συνόδοι και αποφασίσουν για ποια θα είναι τα Ευαγγέλια, πόσες Αγίες Γραφές υπήρχαν στα σπίτια. Γιατί σήμερα υπάρχουν και 2 και 3 Αγίες Γραφές σε κάθε σπίτι. Και δωρεάν υπάρχει η Αγία Γραφή, μπορείτε να τη βρείτε ακόμα και στο ίντερνετ. Εγώ σας λέω λοιπόν, προσέξτε πάρα πολύ καλά. Λέει η Γραφή είναι θεόπνευστος λόγος. Έρχονται λοιπόν και σου κολλάνε ότι εδώ πέρα τα πάντα πρέπει να τα ακολουθείς κατά γράμμα, και θα αποδείξω το αντίθετο. Για την Καινή Διαθήκη λέω.
αυτό βάζει περιορισμό και δεν είναι από το Άγιο Πνεύμα. Τα Ευαγγέλια, οι επιστολές που είναι του Αποστόλου Παύλου, αν και ο Ιησούς Χριστός είπε πάνω στην πέτρα, Πέτρος, σε σένα θα χτίσω την εκκλησία μου. Εδώ βλέπουν τον Απόστολο Παύλο να κυριαρχεί, δεν με ενοχλεί εμένα αυτό. Έχει ένα επιβλητικό τρόπο που ειδονίζει τους κήρυκες και το πίμνιο, γιατί από εκεί που είναι αδύναμοι κοινωνικά αρχίζουν και γίνονται Μωυσίδες, γίνονται Αποστόλοι Παύλοι. Δηλαδή χρησιμοποιεί ο Απόστολος Παύλος μια ισχυρή γλώσσα και αυτή γοητεύει, διότι μέσα μας κρύβουμε κάποια σκουπίδια. Σκουπίδια τα ονομάζω όλα αυτά εγώ, κατωτερότητας. Και ο κατώτερος άνθρωπος θέλει να γίνει ανώτερος μέσα στη γλώσσα του Αποστόλου Παύλου. Μα εσύ, αδελφέ, δεν είσαι ο Απόστολος Παύλος. Θέλουμε λοιπόν όλοι εμείς μέσα από αυτή τη σκληρή γλώσσα και την αγιοσύνη, τη θεόπνευστη αγιοσύνη των γραφών, να περάσουμε την Ερυθρά θάλασσα και να πνιγούν όλοι οι συνάνθρωποι πίσω. Μας αρέσει λοιπόν να έχουμε μια ποιμαντική ράδο. Ναι, αδελφέ, είσαι αιρετικός! Αδελφέ, είσαι πλανεμένος! Έλα στο δόγμα μας, στην εκκλησία μας, έλα κατά το ράσο μας! Δεν ακούμε, γιατί δεν θέλουμε να αγαπήσουμε. Πλέον συνειδητά δεν θέλουμε να αγαπήσουμε ούτε τον Ιησού Χριστό ούτε τους συνανθρώπους μας, και τους πολεμούμε με λόγια αγάπης και μέσα από τα ιερατεία και τα δόγματα και την Αγία Γραφή. Τα Ευαγγέλια γράφτηκαν λοιπόν και οι επιστολές στάλθηκαν το 50 μετά Χριστό, το 60 μετά Χριστό, και δεν ξέρω πόσο κράτησε η ζωή του κάθε Αποστόλου μέχρι να γράψει σε μορφή παπύρου. Δηλαδή ένας πάπυρος ήταν για τον κάθε συγγραφέα, ήταν επιστολές, γράμματα, δεν είχαν ίντερνετ για να νοούμε τι συνέβαινε, και στο τέλος τα κάνανε ένα βιβλίο, σε ένα πακέτο έκριναν κάποιοι ότι αυτά είναι θεόπνευστα και τα έφτιαξαν σε βιβλίο. Έρχεστε λοιπόν μέσα από όλα αυτά με φανατικό, και ενώ έχω δώσει τόσα μαργαριτάρια, αλλά φαίνεται ότι κάποιοι είναι χείροι και τα καταπατούν και γυρίζουν να με εξασκήσουν, όπως λέει ο Ιησούς. Μην δίνετε το Άγιο και τα μαργαριτάρια, τις αναλύσεις δηλαδή και όλα αυτά που φέρνω στα γουρούνια, γιατί αφού τα καταπατήσουν θα γυρίσουν να σας εξασκήσουν. Αλλά το ίντερνετ είναι απρόσωπο και η επίθεση γίνεται εξ αποστάσεως. Πολλές φορές ο Απόστολος Παύλος έδωσε το Άγιο και τα μαργαριτάρια στους χείρους και τον εξάσκησαν, και ο Απόστολος Πέτρος και όλοι. Ο Ιωάννης πέθανε σε μια εκοιμήθη, όπως κοιμάται ο ιερέας, πεθαίνουμε εμείς και ψοφούν τα ζώα. Ο Ιωάννης λοιπόν, θα το πω καλύτερα, έκανε τη μετάβασή του για τους ανώτερους κόσμους μέσα σε μια σπηλιά όπου περιέχει την Αποκάλυψη. Εκεί λοιπόν θέλω να σας δείξω κάτι, γιατί μια εκκλησία, δεν θα πω το όνομα για μην τη διαφημίσω, βγήκε και διαφήμισε το εξής το εξής περιεχόμενο μέσα από τα Ευαγγέλια, και θέλω να προσέχετε. Επιστολή προς Ρωμαίους, 13ο κεφάλαιο, και ξεκινάμε από τον πρώτο στίχο, υποταγή στις ανώτερες εξουσίες. Αφού είναι λοιπόν θεόπνευστη, δείτε το εξής. Κάθε ψυχή ας υποτάσσεται στις ανώτερες εξουσίες, επειδή δεν υπάρχει εξουσία παρά μονάχα από τον Θεό. Μια παύλα εδώ πέρα, μια τελεία, ένα κόμμα, μια στάση εδώ. Άρα θα πρέπει να υποτάσσεσαι σε όλους τους νόμους τους οποίους φέρει η κάθε κυβέρνηση, είτε είναι παραδείγματος χάρη ηλεκτρονική ταυτότητα, είτε υποταγή σημαίνει ακολουθώ. Αυτό να γνωρίζεις. Ακολουθώ, υποτάσσομαι. Έρχομαι κάτω από εκείνο το οποίο θα πρέπει να με εξουσιάσει, αφού βγαίνει από την εξουσία. Έτσι. Σκύβω το κεφάλι στην εξουσία λοιπόν, και σου λέει θα πρέπει τώρα να υποταχθείς στον νόμο αυτόν και να δεχτείς τον νόμο εκείνο όπου μπορούν δύο μπαμπάδες να είναι γονείς. Θα πάρεις το τσιπάκι στο χέρι, δεξί χέρι μέτωπο, από την εξουσία θα βγει, απόστολέ μου, η απόφαση αυτή. Και δείτε παρακάτω εάν σφάλω. Και οι υπάρχουσες εξουσίες είναι ταγμένες από τον Θεό. Δηλαδή ο Θεός έβαλε τις εξουσίες εκεί που είναι, για να φέρουν το τσιπάκι, για να φέρουν τον περιορισμό, για να φέρουν τον αντίχριστο.
ώστε εκείνος που εναντιώνεται στην εξουσία εναντιώνεται στην διαταγή του Θεού. Όταν εσύ λοιπόν εναντιωθείς στον νόμο περί ομοφυλοφίλων που πέρασε, ή στο τσιπάκι, ή σε οτιδήποτε άλλο το οποίο έχει να κάνει με το σκότος, εναντιώνεσαι στο Θεό. Και αυτοί που εναντιώνονται θα πάρουν πάνω τους καταδίκη. Εάν τολμήσεις λοιπόν να αντισταθείς με κάθε τρόπο, λόγο ή έργο, και βγήκε μια εκκλησία τότε, ένα δόγμα, τότε που ήταν οι εμβολιασμοί και εγώ εναντιώθηκα, έτσι, και εσύ εναντιώθηκες, ο καθένας εναντιώθηκε, ενώ κατά τα σγραφάς δεν θα έπρεπε να εναντιωθεί, βγήκε και πήρε αυτό εδώ το κομμάτι και άρχισε να λέει τα εξής. Μπαίνετε στα Facebook, μπαίνετε στα YouTube και ακούτε τον κάθε ένα που μιλάει μέσα στο κεφάλι του. Εμένα δηλαδή. Κήρυγμα σε εκκλησία. Και δεν έρχεστε στο λόγο του Ιησού Χριστού και βάλατε αυτόν πάνω από το κεφάλι σας και δεν ακούτε τις γραφές. Και αρχίζει να διαβάζει αυτό. Να πω και να κάνω μία παρένθεση ότι όταν ξεκίνησα να μιλάω στο YouTube, δόγματα και κόμματα και εκκλησίες μου λέγανε μην ασχολιάσαι με τα έργα του σατανά, το οποίο είναι το YouTube και το Facebook. Ανέβαζα λοιπόν ομιλίες, ανέβαζα το ένα, ανέβαζα το άλλο. Τώρα όμως ανεβάζουν όλοι αυτοί. Γιατί κατάλαβαν εκείνο που κατάλαβα εγώ κάποτε, ότι είναι απλά ένα κανάλι, δεν είναι του διαβόλου και μπορείς την πληροφορία, επιτρέπει ο Θεός, να τη φέρεις στους συνανθρώπους σου πάρα πολύ εύκολα. Και να έχεις επικοινωνία με τους ανθρώπους και να μεταφέρεις τις γραφές όπως κάνω αυτή τη στιγμή, ή τους λόγους που λέμε του Θεού, ή την αγάπη, είτε το οτιδήποτε. Θα έπρεπε λοιπόν εγώ να πέσω σε κατάθλιψη, να είμαι φίλος, να υποταχθώ σε αυτούς, γιατί είχαν το Άγιο Πνεύμα τότε που τους φανέρωσε ότι πράττω λάθος. Και τώρα ανεβάζουν εκπομπές στο TikTok. Άρα απορρίπτω, αδέρφια, όλα αυτά που λέτε, προχωράω μόνος. Μόνος με πάρα πολύ πόλεμο και στο τέλος βλέπω ότι έρχεστε εκεί που εγώ είχα αποφασίσει ότι θα φτάσω κάποτε. Προχωρώ λοιπόν με τη Θεία Κοινωνία όπως σας τη δείχνω, και όταν κάποτε ζοριστείτε και δείτε την πραγματικότητα την οποία βλέπω εγώ πριν από χρόνια, από τη γέννησή μου τη βλέπω, τότε θα δείτε και πείτε ας κάνουμε αυτόν τον τύπο, τελικά ο Αντώνης είχε δίκιο, αλλά μέχρι τότε μπορεί και να βγάζετε κατάρρες από το στόμα σας, αλλά δεν θα τις πάρω μέσα μου. Έρχεται λοιπόν αυτή η εκκλησία και φέρει αυτό το εδάφιο. Επειδή οι άρχοντες δεν είναι φόβος για τα αγαθά έργα, αυτό είναι αλήθεια, αλλά για τα κακά. Εδώ όμως τώρα οι άρχοντες κάνουν κακά έργα. Θέλει όμως να σου πει ότι θα εξηγήσω παρακάτω. Θέλεις όμως να μην φοβάσαι την εξουσία, κάνε το καλό και θα έχεις έπαινο από αυτήν. Σήμερα σημαίνει το αντίθετο. Επειδή ο άρχοντας είναι υπηρέτης του Θεού σε σένα για το καλό. Κανένας άρχοντας στη σημερινή εποχή, Απόστολέ μου, δεν είναι για το καλό μου εκεί που είναι αυτή τη στιγμή. Αυτοί οι άρχοντες συλλέγουν το δικό τους καρπό, τα παιδιά του Αντιχρίστου, γιατί πολλοί Αντίχριστοι, λέει η Γραφή, μέσα από τους ίδιους λόγους, έχουν ξεσηκωθεί μετά την έλευση του Ιησού Χριστού. Επειδή ο άρχοντας είναι υπηρέτης του Θεού σε σένα για το καλό. Σε μένα για το καλό είναι σήμερα. Αν όμως κάνεις το κακό, να φοβάσαι για το λόγο ότι δεν φοράει μάταια τη μάχαιρα, επειδή είναι υπηρέτης του Θεού. Εκδικητής, ακούστε σας παρακαλώ, εκδικητής για να εκτελεί την οργή ενάντια σε εκείνον που κάνει το κακό. Δηλαδή ο άρχοντας έχει το όπλο, έχει το οτιδήποτε, τη μάχαιρα εκείνη την εποχή, σου παίρνει το κεφάλι, γιατί ο Θεός του καλού, επειδή δεν θέλεις να πάρεις π.χ. το τσιπάκι, θα σου κόψει το κεφάλι. Δεν θέλεις να δεχτείς το παιδί σου, δεν θες να στρώσεις νηφικό κρεβάτι στο παιδί σου, γιατί θέλει να κάνει απρέπειες κατά σένα και το πνεύμα σου, ο Θεός θα σε τιμωρήσει με ένα πρόστιμο από τον άρχοντα. Γιατί το παιδί δεν μπορεί να βγάλει δίπλωμα 18 χρονών γιατί είναι ανήλικο, 17 χρονών γιατί είναι ανήλικο, δεν μπορεί να οδηγήσει αεροπλάνο, δεν μπορεί να βγάλει δίπλωμα αυτοκινήτου. Μπορεί 16 χρονών όμως και 15 χρονών να πάρει την απόφαση να αλλάξει φύλο. Και εσύ, εάν δεν το ακούσεις το παιδί και αν δεν το βοηθήσεις, πάει σου κάνει μια μήνυση και πας μέσα. Αυτή είναι η μάχαιρα λοιπόν που δικαίως θα πέσει πάνω μας, εάν δεν δεχτούμε τη διαστροφή αυτή. Επειδή είναι υπηρέτης, λέει, του Θεού, εκδικητής για να εκτελεί οργή ενάντια σε εκείνον που κάνει το κακό. Γι' αυτό είναι ανάγκη να υποτάσσεστε. Γι' αυτό είναι ανάγκη να υποτάσσεστε. Όχι μόνο για την οργή, αλλά και για τη συνείδηση. Επειδή γι' αυτό πληρώνετε και φόρους. Να πληρώνεις φόρους, και ας είναι άδικη, σου λέει. Πληρώνεις προφόρους δεδομένου ότι είναι υπηρέτες του Θεού. Καθώς εδώ σου λέει να τους δίνεις το χρήμα. Και ο Χριστός πλήρωσε φόρο.
Αν και δεν έπρεπε, και να μην σκανδαλίσει. Πάμε λοιπόν. Αποδώστε λοιπόν σε όλους εκείνα που οφείλετε. Σε όποιον οφείλετε το φόρο, το φόρο. Σε όποιον οφείλετε το δασμό, τον δασμό. Σε όποιον οφείλετε τον φόβο, τον φόβο. Σε όποιον οφείλετε την τιμή, την τιμή. Αν θέλει εδώ πέρα βέβαια όλα τα δόγματα και τα κόμματα το παίρνουν ότι πρέπει να υποτάσσει. Έρχεται ο αιρέτικος και λέει διάφορες σκέψεις που θεωρώ και βλέπω ότι με καθοδηγεί το Πνεύμα το Άγιο. Εάν αυτά τα λέγει σε ανθρώπους οι οποίοι χωρίς λόγο έχουν φανατισμό και πάνε και ξεσηκώνουν την εξουσία με αποτέλεσμα να καταστρέψουν την Εκκλησία, δεν είναι στο νόημα του Ιησού Χριστού, καλώς ενεργεί και τους φοβίζει και τους αλλάζει την εικόνα ο Απόστολος εδώ πέρα για να χαλαρώσουν, γιατί πολλούς μάγκες έχει το πίμνιο. Αν όμως είναι έτσι, κουρεύει και όλους στην Εκκλησία μέσα και τους λέει ότι είναι ντροπή μπροστά στο Θεό, λες και ο Θεός θα ασχοληθεί με τρίχες, και τους κουρεύει γιατί τα μαλλιά είναι... Τα μαλλιά συμβολίζουν τα μακριά την εξουσία και τη δύναμη. Γι' αυτό τα ιερατεία έχουν μακριά μαλλιά. Τους κουρεύει λοιπόν διότι κάνουν ανομαλίες, κάνουν μαγκές και κλανίες και τους παίρνει τη δύναμη ο Απόστολος. Επειδή είναι κακοποιιά στοιχεία, λέω καλά λέει και αυτά, καλά λέει και περί μακριών μαλλιών στον άντρα. Αν όμως εσύ σήμερα δεν καταλάβεις ότι οι εξουσίες είναι εκείνες οι οποίες στους πειρασμούς του Ιησού Χριστού, ο πειρασμός του λέει πέσαν προς την νήσια σου δώσω όλα τα βασίλεια, και αντιστέκεται, γιατί είναι αλήθεια ότι τα βασίλεια είναι δικά του, γιατί ο Ιησούς δεν είπε ποτέ δεν είναι δικά σου διάβολε, είναι δικά μου τα βασίλεια. Εάν λοιπόν τα βασίλεια είναι του σατανά, σας υποτάσσει κάτω από τις εξουσίες του σατανά. Αλλά εάν έρθεις τώρα και σε άλλη μία ερμηνεία ότι δεν είναι τυχαία εκεί που είναι ο κάθε ένας που διοικεί τη χώρα του και όλοι οι παρακάτω, εγώ σου λέω θα είσαι ήσυχος, θα υποτάσσεσαι με το στυλ, δεν χρειάζεται να φωνασκείς και να κάνεις ιστορίες ενώ έχεις οικογένεια, γιατί εκείνη την εποχή σου παίρνουν το κεφάλι, σωστά, αλλά δεν θα υποταχθείς και στο σατανά, επειδή ο Κύριος ο Ιησούς Χριστός δεν υποτάχθηκε τότε στους πειρασμούς του διαβόλου. Δεν προσκύνησε γιατί για να πάρει τα βασίλεια, και τα βασίλεια λοιπόν ανήκουν στο σατανά, και αυτοί που εξουσιάζουν είναι διεφθαρμένοι και είναι διαβολικοί άνθρωποι, οι οποίοι χωρίς να το θέλουν, επειδή λέει εδώ ότι πράττουν το θέλημα του Θεού, ναι, χωρίς να το θέλουν, το κακό κάνουν, αλλά σε καλό τους βγαίνει, σε καλό μας βγαίνει. Και ο σατανάς όλο το κακό θέλει να κάνει, αλλά σε καλό γυρίζει για τα παιδιά του Θεού. Να υποταχθείτε λοιπόν εσείς οι οποίοι είστε τόσο πολύ με τις γραφές και δεν θα ξαναέρθετε ποτέ να μου μιλήσετε ότι μιλάω πλάνες εάν δεν σας δω να υποτάσσετε. Περιμένω λοιπόν να βγάλει νόμο το κράτος για τις ταυτότητες, τα τσιπάκια, και αν δεν τα ακολουθήσετε θα έχετε σοβαρό πρόβλημα με εμένα, όπου σας βρίσκω θα σας φτύνω. Και θα σας λέω όπως ο Απόστολος Παύλος προς τον Πέτρο, είστε κατάπτυστοι. Κατάπτυστοι γιατί δεν ακολουθείτε τις γραφές, αλλά μου κάνετε πόλεμο. Επειδείς φωνασκείτε και λέτε ότι είμαι αιρετικός γιατί έδειξα τη Θεία Κοινωνία όπως μου δείχνει ο Κύριος μου και Ιησούς Χριστός μου και απελευθερώνω ψυχές, και έχω απελευθερώσει πάρα πολλές ψυχές, εγώ θα σας δείξω έναν άνθρωπο ο οποίος μπήκε στον παράδεισο χωρίς να βαφτιστεί και χωρίς να πάρει σώμα και αίμα Χριστού, γιατί έφτασε στην ουσία πριν κάνει τους τύπους. Ευαγγέλιο κατά Λουκάν, 23ο κεφάλαιο, αλλά θα πάτε στο 43 στίχο. Και ο Ιησούς είπε σε αυτόν, το ληστή, που ληστής σημαίνει φωνιάς, σε διαβεβαιώνω, σήμερα θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Λέει λοιπόν στον ένα ληστή επάνω στο σταυρό, σήμερα είσαι μαζί μου. Δεν του είπε, δεν εξομολογήθηκες κύριε ληστή. Δεν υπήρχε χρόνος να εξομολογηθεί, ξεψυχούσε. Δεν βαφτίστηκες, δεν πήρε σώμα και αίμα, όπως το δίδαξα. Πόσοι πιστεύετε εκείνο τον καιρό γνωρίζουν για το σώμα και το αίμα? Μέχρι να διαδοθεί το σώμα και το αίμα, μέχρι να έρθουν τα Ευαγγέλια στα χέρια μας, έχουν περάσει αιώνες. Και ενώ
έχουν πολιθεί πάνω στον πλανήτη τα περισσότερα αντίτυπα, είναι αυτά της Αγίας Γραφής, δεν γνωρίζουν την Αγία Γραφή. Γιατί ο Σατανάς και τα ιερατεία και τα δόγματα και τα κόμματα φανατίζουν τις ψυχές. Όπως προείπα, τρελαίνονται οι ψυχές, ζουνε μέσα σε μια σκοτεινή δυναμική. Θέλουμε όλοι οι άλλοι να πνίγονται, όπως είπα, στην Ερυθρά θάλασσα, αλλά εμείς να περνάμε με τα Ευαγγέλια αφού έχουμε ανοίξει τα κεφάλια των αδελφών, λέγοντας τους αιρετικούς και σκοτεινούς και πλανεμένους, φοβίζοντας τους αδελφούς ότι μην ακούτε τον Αντώνη. Παίρνει ψυχές. Πού τις πάω τις ψυχές, ξέρετε? Στον ουρανό πάνε οι ψυχές. Γιατί δεν τις πνίγω. Εσείς τις πνίγετε. Εγώ προμολόγα δεν λέω. Εγώ από το δικό σας κόμμα δόγμα, εκκλησία και αίρεση δεν έβγαλα ποτέ κανέναν. Γιατί κατανοώ ότι στο επίπεδο το συνειδησιακό που βρίσκεται ο κάθε άνθρωπος, σε εκείνο το δόγμα που εκπέμπει την ίδια συχνότητα πρέπει να βρίσκεται. Και κόμμα και εκκλησία και αίρεση και διαίρεση. Ο ληστής λοιπόν εισήλθε στην ουράνιο βασιλεία πριν ακόμα λάβει σώμα και αίμα, πριν εξομολογηθεί και πριν βαφτιστεί. Ελάτε λοιπόν στην ουσία των πραγμάτων και ελευθερώστε τον εαυτό σας. Ο Αντώνης σήμερα, γιατί αυτό είναι το όνομά μου στη γη αλλά δεν είναι αυτό, σας μίλησε με πάρα πολύ αγάπη, με στοιχεία να κατανοήσετε τι πραγματικά γίνεται, ώστε να μην μετατρέπετε τις γραφές σε όπλο. Έτσι. Υποταχτείτε λοιπόν όλοι εσείς στον άρχοντα τούτου του κόσμου και στις εξουσίες, γιατί εγώ θα υποταχθώ στο χαρμόσυνο μήνυμα του Ευαγγελίου.